Φάει την κρέμα σου. Κουτσούνα, κουτσούνα. Έλα. Βλέπετε τι τραβάμε για να ταΐσουμε. Να τα θυμόσαστε αυτά μετά όταν θα σας τα δείχνουμε μικρούλια. Για κάνε. Κάνε κουτσούνα, κουτσούνα. Κάνε κάνε βρε κάνε Συνήθιζε, δεν σ' αρέσει το μήλο και το αχλάδι. Ενώ εμάς μαμά μας αρέσει πάρα πολύ. Ο Γιώργης έχει καθίσει στο θρόνο του. Νάτος ο Γιώργης. Ο Γιώργης έχει καθίσει στο θρόνο του. Όχι το χεράκι μες, όχι. Έχει καθίσει μόνο στο θρόνο του και τρώει. Τι θες? Θες το κουτάλι, αγάπη μου? Τι έχεις γεμίσει? Μίλα. Μίλα έχεις γεμίσει, αγάπη μου. Να το ζωή. Να την μπουμπού. Τι είναι μπουμπού μου? Τι είναι? Μια ωραία πεταλούδα. Μια ωραία πεταλούδα. Μια ωραία πεταλούδα. Μες στον καμπότρι γύρνα. Πού είσαι μπουμπού μου? Πού είσαι μπουμπού μου? Μπουμπούκα, μπουμπούκα, μπουμπούκα. Κάντε να γελάσει. Μπουμπούκα. Έλα μωρή, κάνε άτο στο ματάκι. Βρε μη σου φρώνεις τα χείλη. Βρε, δεν κάνει έτσι, μπε μου, γέλια να βάλει να γελάσει. Κουτσούνα, κουτσούνα. Ο παπάς όλο διαταγιάσει. Κουτσούνα, κουτσούνα. Τι είναι μωρή μου? Τι είναι καλούλα μου? Έλα. Το έχει καταλάβει μου φαίνεται.